Πάνε και στα ριζώματα μια όμορφη κοπέλα. Την είδανε λέει στο ποτάμι που πολύ είπαγε ολόγυρνο. Μπα, πώς τη λένε. Κανείς δεν ξέρει. Πω πού είναι. Ξέρω. Καλό κι αυτό. Στην καρδιά, καστάκια στο καλημέρα. Πώς σε λένε? Αγιού. Και τι κάνεις αυτή? Φυλάω τα στάκια. Παναγιά μου, καρμαξωτικό κάνει. Τρελή βάλε. Θεός φυλάξει. Σαν να ξέρω τι πω θα είναι. Λάκη. Θεός φυλάξει. Thank you.
Από τότε. Άμπα, έχω να δω το θέρω. Κι εγώ. Τρία. Θα έχει πάει στα πέρα χωριά. Έξι. Έτσι λέω κι εγώ. Ρίγας. Πάντης. Αν την ξαναβρούμε θα την παίξουμε στα χαρτιά. Έτσι πρέπει. Ντάμα. Δύο. Σπέρα. Γιάννη, πιάσε ένα κάτω σταράκι. Αυτό. Άντε και γρήγορα θα τα κοπανίσουμε στις γυναίκες με τα γεννητούρια. Το πέντο να το πει ο Βασίλη. Πάτη, σε καλό σου. Προχωράνε οι δουλειές μας. Το έρθω με τη βοήθεια του Θεού. Αλήθεια, μια και ο λόγος για γεννητούρια. Άκουσα σήμερα πως ξαναφάνηκε η Αγίου Πασταλιμέρια μας. Και λένε πως έφυσε ένα παστάλικο. Ποιος να είναι άραγε ο Μάσος. Τάμα. Τρία. Ανεβιβά. Ναι, στα χαρτιά. Οκτώ. Λέω την είδα.
Κάπου εδώ. Πά, σου φάνηκε. Αφρίδισε δεν λέει να φτιάσει καιρός. Όποιος δεν πίνει αυτό το διαολότοπο πεθαίνει, γιατρέ. Δεν έχεις κι άδικο. Αν σ' άρεσε το κρασί μου να ξανάρθει. Ωραίο κρασί. Ξανάρθω λέει. Γεια σου, γιατρέ. Γεια σου, δάσκαλε. Τι θέλεις. Τύψεις. Να δώσει. Μια στιγμή. Τα νεκρύρεψα, ε. Να σου καθαρίσω λίγο το αίμα. Δεν θέλω. Τι θα πει δεν θέλεις. Μη μαζίζεις. Να τα μας. Τότε τι ήρθες. Θα φύγω. Το καλό. Άμα δεν μαγείψεις. Καλά, δεν σ' αγγίζω. Ορίστε.
Άμα μου δώσεις και λίγο ψωμί. Να σου δώσω και λίγο ψωμί. Ορίστε. Τώρα θα φύγω. Φεύγω. Τότε θα κάτσω. Κάτσε. Να μην δεις πως φοβάμαι να κάτσω. Πάσε. Γιατί. Να. Πώς σε λένε. Αγιούπα. Αγιούπα. Τι θα πει αγιούπα. Αγιούπα θα πει αέρας. Έτσι με λένε όλοι. Αέρας. Θα πει και γεράκι. Αυτό που κλέβει το κοτόπουλο. Κλέβεις. Ου, του Χριστού τα μάτια, ό,τι βρω. Και στάρι και καλαμπόκι και αυγά. Κλέβω και κότες. Μπα, τις σκοτώνεις. Α, όχι, τις λυπάμαι τις κότες. Τις κλέβω και τις πάω και τις αμολάω μακριά στα χωράφια. Εκεί βρίσκουν και τρώνε απ' όλα. Και στάρι και καλαμπόκι. Και τα πλοία τα αγαπάω. Δεν έχεις πατέρα. Ούτε πατέρα ούτε μάνα. Είμαι μπάσταρδο. Με βρήκανε μέσα στο σαλόνι. Με πήρε, λέει, η μάνα. Με πέταξε μέσα στο σαλόνι. Πάνω στα δεμάτια. Εκεί με βρήκε ο παππούλης και με πήρε σπίτι του. Τον αγάπαγα πολύ τον παππούλη. Όταν μεγάλωσα και έγινα κοριτσάκι, έπαιρνε πάνω στα λογό του και πηγαίναμε μακριά στα χωράφια. Εγώ κράταγα τα γέμια του αλόγου και ο παππούλης μου έπαιζε φλογέρα. Ήτανε τόσο όμορφος ο κάμπος, με τις παπαρούνες, με τα στάχια, με τα πουλιά. Ο παππούλης της αγάπαγε πολύ τις παπαρούνες. Κάθε μέρα έμπαινα στα ψηλά στάχια και ετοιμάζει εδώ παπαρούνες. Ο παππούλης με καρτέρα και κάτω από τον ίσκενος δέντρο και έπαιζε στη φλογέρα το τραγούδι που μ' άρεσε. Παραπέρα έβωσε και τα λογό μας. Εγώ πήγαινα τρέχοντας και τούβανα στα χέρια του παπαρούνες. Ο παππούλης άφηνε τη φλογέρα και μ' αγκάλιαζε. Με φίλε, με φίλε. Και ξανά έπαιζε το τραγούδι που μ' άρεσε. Μια φορά έπιασε ένα πουλί. Τόλασε με μια κλωστή και το πήγα τρέχοντας στον παππουλί. Μου φάνηκε πως δεν χάρηκε. Θα κάθισε στα γονατά του και μου είπε: τα πουλιά θέλουν να πετάνε στον αέρα ελεύθερα, να τρώνε σπόρους και να τραγουδάνε. Θα θέλεις εσένα να σ' είχαν δέσει από το πόδι. Εγώ του είπα όχι. Και εκείνος μου είπε: λοιπόν, τότε κατάλαβα πως αυτό που έκανα δεν ήταν σωστό. Δεν πρέπει να πιάνουμε τα πουλιά. Τ' άφησα να πετάξει στον αέρα. Ο παππουλής χάρηκε και με φίλησε. Μια μέρα είδα κόσμο στην αυλή μας. Του φορνώ πως πάντα παπαρούνες. Κοιτάγανε παράξενα. Φοβήθηκε. Δεν ξέρω γιατί. Κάποιος με τράβηξε από το χέρι. Δεν θέλανε να είδω τον παππούλη πεθαμένο. Ούτε και μ' άφησαν να πάω στην κηδεία του. Αλλά εγώ τους ξέφυγα και κοίταζα πίσω από τα κάγκελα. Είδα που τον εφώσανε στη βούβα, που τον σκεπάσανε με χώμα. Ύστερα τον αφήσανε μοναχέκι και φύγανε. Θεός φορές, θεός φορές. Όταν έφυγε και εκείνος με το φτιάρι, ήθελα να πάω κοντά να ειδώ που τον βάλανε. Κράταγα ακόμα τις παπαρούνες και σίγουσα κλαίγοντας. Γιατί καταλάβαινα πως είμαι μοναχή μου πια, αφού ο παππούλης ήταν μέσα στο χώμα. Τότε κατάλαβα τι μου φτάνανε. Νιώσα κάτι να με τσιμπάει στην καρδιά. Εκεί που μου έλεγε ο παππούλης πως έχω ένα μικρό πουλί, ευθερουγίζει και που το λέμε καρδιά. Χάιδευα το χώμα. Και μου φαινόταν πως θα ακούσω τη φλογέρα του μακριά στα στάση. Πως θα ερχότανε να με παρηγορήσει. Μικρή Μαγιούμα, μη φοβάσαι. Κοντά σου είναι. Μου είπε να σε πάω σπίτι μου. Κατάλαβες. Μου είπε να το πάρω σπίτι μας. Δεν σου φτάνει το να πούθεις. Μου φέρες και τον μπάσταρδο. Το ήθελες να τα αφήσω στους δρόμους. Τι το δέρνεις το παιδί. Δικό σου παιδί είναι. Δεν είναι μπάσταρδο.
Άι στο διάβολο, θέ μου, συγχωρεσέ με και μόλις γύρισα από λείψανο. Κλαις, έτσι κλαις. Πήγε να νύχτα μου τροσόξω στο βλάχι. Με έδερνε η γυναίκα του κάθε μέρα και εγώ έκλαιγα πολύ. Όταν με μάλωνε ο άντρας της, εκείνη με έδερνε πιο πολύ. Μια μέρα που έφανε νερό από την βρύση, καθώς μπήκα στην αυλή, μέσα σπρώξε η κόρη του, η Λένα, και έπεσε και έσπασε τη στάμνα. Τότε στον άντρα της, εκείνος με χτύπησε πολύ. Εκείνη ξεθαρεύτηκε και άρχισε να με κλωτσάει. Έκανε όλες τις δουλειές στο σπίτι και όλο με χτυπάγα. Όταν μεγάλωσα, κουβάλαγα και ξύλι. Μάζευα και χόρτα και όλο με βρίζα. Μια μέρα που πήγα στο ποτάμι μαζί με την αδελφή μου, τη Λένα, τότε έγινε το κακό. Τι έγινε? Να, λέγανε τότε για κάποιο λάμπο ληστή που τριγυρνούσε στα μέρη τα δικά μας. Πώς παίζαμε, Λένα έφτιασε ένα πουλί. Το βρήκε στη φωλιά του πάνω στο δέντρο και έτρεξε να μου το δείξει. Δεν μπορούσε να πετάξει ακόμα και μου είπε πως θα το βάλει στο κλουβί. Εγώ τη στάρπαξα από το χέρι και πήγα να το βάλω στη φωλιά. Εκείνη την ώρα φαίνεται μας είδε ο ληστής ο λάμπος. Εγώ έτρεξα προς το δέντρο, χωρίς να φαντάζομαι πως ο ληστής ο λάμπος μας κρυποκοίταζε από κάπου εκεί κοντά. Η Λένα με κυνήγησε στο δέντρο να μου το πάρει και εγώ της έδωσα τότε μια σπροξιά και έπεσε κάτω. Ύστερα σκαρφάλωσα στο δέντρο να το βάλω στη φωλιά, γιατί τα πουλιά πρέπει να είναι ελεύθερα. Τότε θα ερχόταν ο ληστής μετάλογος και εγώ δεν τον είδα γιατί σκεφτόμουν τον παπουλί και τα πουλιά. Η Λένα όμως θα τον είδε γιατί το έσκασε χωρίς να μου πει τίποτα. Πήρα τον κάμπο. Νύχτωσε και φοβόμουν. Δεν ήξερα πού να πάω. Φαινόταν ότι θα βγουν μέσα από τα στάχια ίσια και θα μ' αρπάξουν. Όμως οι άνθρωποι μου φαινούνταν χειρότερα από τους ίσους και δεν ήθελα να γυρίσω πίσω. Τότε κατάλαβα τι θα πει να σου πω. Θα φύγω τώρα. Πόσο χρόνο είσαι? 7. 7? Δηλαδή, 87. Πού κοιμάσαι? Όξο. Πού όξο? Στα χωράφια, στις σπηλιές, στα ρέματα, στα κοτέτσια, στους τάβλους. Αλήθεια, και τα βόδια τα αγαπάω. Δεν κρυώνεις? Κρυώνεις. Γιατί δεν φοράς παπούτσι? Μη στεναχωράνε. Πώς ήρθες? Δύο παλαιοανθρώποι με θυμηγούσαν. Κανείς δεν με αγαπάει εμένα. Ποιος με βλέπει θέλει να με τσιμπήσει. Εγώ πονάω. Οι γυναίκες με κυνηγάνε με ταξίδι. Σε μένα με αγαπάνε τα πουλιά και τα βατράχια. Και τα βόδια και τα δέντρα. Και τα στάχια και τα λουλούδια. Ναι. Τις γυναίκες δεν τις χωνεύει. Ούτε. Γιατί? Έτσι. Καλά. Θέλεις τώρα να σου καθαρίσω λίγο θέμα? Δεν θέλω. Έτσι, λίγο με τα μπαμπάκια. Όχι. Καλά, καλά. Να σου δώσω τότε λίγο γλυκό. Αμή. Να σου καθαρίσω λίγο. Μένει, θα πάθεις μόνη. Έτσι, μπράβο. Έτσι. Παλιά άνθρωπε.
Τι θέλεις να πάρεις πώληση? Να μη σε νοιάζει. Μα μπορεί να πεθάνει. Σπουδαία το λάθανο. Αν θες τώρα φάει λίγο. Έλα. Σιγά, σιγά. Τσιγκούνι. Θα ρίξει και σε έφερε το φεγγάρι. Ο αέρας. Εσύ θα κοιμηθείς στο κρεβάτι. Εγώ θα φύγω. Άμα θες φέρω. Καληνύχτα. Μπορείς να μου κάνεις το βάτραχο. Όχι. Θα σου κάνω εγώ. Θα σε λέω βάτραχο. Τώρα κοιμήσου. Κοιμούνται τα γεράκια. Πατράχε, έχεις δει τα άστρα πως πέφτουνε στα βουνά. Βάτρο, και θα σκάσεις εδώ μέσα, κακομύρι μου. Ξέρεις πως πήρε τη φωτιά. Καλά, γιατί όταν τη βλέπουμε χαιρόμαστε. Κοιμήθηκες καλά? Πονάνε τα κοκαλά μου. Ήταν πολύ μαλακά. Φόρεσε. Να το φορέσω. Όμορφο! Δεν το φοράω. Δικιά σου. Δεν το πάρω μαζί μου όταν θα φύγω. Θα φύγει. Αν τι το μέσα θα κάτσω, θα πάω στα χωράφια. Πάτσε. Αλήθεια, αν με δίνουν τα πουλιά εσύ κάτω, σκρίφαξε λίγο τώρα στα γέλια. Τι άνθρωπος είσαι. Είναι και δεν με πείραξες καθόλου. Δεν φόβο.
Σε καλός βάζει. Μέχρι τώρα όλοι θέλανε να μ' αρπάξουν. Θα φύγω. Τα πουλιά με καρτεράνε. Να μείνω ακόμα λίγο, Βάτραχε. Μην με διώξεις. Μικρή μου Αγιού, μείνε όσο θέλεις. Τι κάνεις? Μπράβο, θα κατέβω στην πόλη. Θα φύγεις? Θα προσπαθήσω να γύρω σαν απόψη, αλλιώς θα φάω. Κι εγώ? Θα φύγεις στην πόρτα και θα κάτσεις στο άνοιγμα, ε? Δεν θέλω να φύγεις. Πρέπει να αγοράσω φάρμακα. Παρπαθανάση, πάω στην πόλη. Θέλεις τίποτα? Όχι, γιατρέ, ευχαριστώ. Για χαρά. Άκουσες, θα πάει στην πόλη ο γιατρός. Είσαι βέβαιος πως είναι σπίτι του? Αφού την είδα το πρωί, χωρούσε μια στην μπλούζα. Τότε το βράδυ. Άνοιξέ τα και ότι βρεις είναι δικό σου. Δικό μου? Τι έπαθες, δεν σ' αρέσει? Ναι.
με σαν άνθρωπος. Φόρασε τα παπούτσια. Τι όμορφη κοπέλα που είσαι. Απάς τη βρύση να φέρω νερό. Πάτραχε, να δεις πως με κοιτάγαν όλοι σε χαζί. Πάτραχε, να βγάλω τα παπούτσια μου, με στεναχωράνε. Θες καφέ? Ναι. Καληνύχτα, Ιούπα. Καληνύχτα. Πάτραχε, άμα κρυώνεις, έλα να πέσεις στο δικό μου κρεβάτι. Μας φοράει και τους δυο. Πάτραχε, δεν πειράζει να μ' αγγίξεις εσύ. Γιατρέ, η γυναίκα μου γεννάει, δεν είναι καλά. Πήγαινε σπίτι σου, βράσε νερό και έφτασε. Όταν φύγω, κλείδω στο σπίτι. Αλλιούπα! Τι έγινε? Πέθανε. Το παιδί? Η μάνα. Καλύτερα. Πού είναι η φωτογραφία? Ξέρω εγώ. Να τη βάλεις εκεί που ήταν.
Αγιούπα, έλα μέσα. Δεν το ήθελα. Είμαι λίγο κουρασμένο. Έλα μέσα. Καλή γυναίκα. Ο Θεός να νησυχεί τα ορφανά της. Και λέει κοιμούν το ξεκίνη βρώμα, πανά σε μάτι εδώ που ξεφύτρωσε. Θα τα έλεγα εγώ. Όχι που μου τέλα τους σπουδαγμένους. Αν έπαιρνε με ένα πέτρα στη γέννα, σήμερα δεν θα βάλαγε καμπάνα. Χωριά που είπα στο σπίτι τη κίνη της κρόφα. Αυτός ο δαίμονος θα θες. Μάγισσα θα. Μας έφερε την κατάρα. Αν γιατί καήκανε και τα μισά σπαρτά μας φέτος. Σας τα έλεγα εγώ, θα έρθουν κι άλλες συμφορές. Χριστός και Παναγία, ο Θεός να φυλάει. Πέστε τα εσείς, γεια σας. Αγιούπα! Μήπως είδε κανένας στην Αγιούπα? Γιατί τι τρέχει? Έφυγε από το σπίτι και δεν ξέρω πού πήγε. Μπας και είδατε την Αγιούπα? Στην
βγάλει τσάχνα θα σε σπάσω. Ξηγηθήκαμε. Καλά. Μίλωσε γλύτερα. Στο σπίτι του. Να τα σέρχεται. Σαν δεν τρέπεται. Θα διώξω. Καλησπέρα. Γιατρέ. Γιατρέ. Το χωριό τα έχει μαζί σου. Ας τα έχει. Τι ψέει η Αγιούπα. Το ξέρω, μα πιστεύουν όλοι πως έφερε την κατάρα. Λένε πως έφταξε για όλα. Για τη γυναίκα του Πέτρου που πέθανε στη Γένα. Για τα ζωντανά που ψοφάνε, για τα σπαρτά που τα κάψε ο ήλιος και ένα σωρό άλλα. Μα πιο πολύ για το φόνο του Γεωργίου. Γιατί? Γιατί ο Αλούπης λέει πως φταίει η Αγιούπα.
Ψέματα. Ξέρω. Τάιστο, μην την αφήσει να βγει έξω. Γιατί? Φοβάμαι μήπως. Ξέρω κι εγώ. Το Γιώργη μας. Το Γιώργη μας. Θα τα διώξω. Μη στεναχωριέσαι, Βάτραχη. Πρέπει να φύγουμε από αυτό το τόπο. Πάτραχε, άσε με να φύγω μονάχη μου. Κοντά με μένα δεν αγαπάνε και σένα τώρα. Πού να πας? Έλλειος και ξέρω εγώ τους δρόμους. Θα πάω, θα πάω. Δεν θέλω να φύγω από κοντά σου, Πάτραχε. Τι φταίς εσύ, μικρή μου αγίου. Φαίνεται δεν έχουν την ανάγκη μου πια. Ας είσουμε μοναχή μας, όξω στον κάμπο. Τι ανάγκη τους έχουμε? Μακάρι να ήταν έτσι. Όμως είμαστε δεμένοι όλοι μας με μια κλωστή. Εγώ σ' αγαπάω όπως αγαπάω τα πουλιά και τα στάχια. Δεν θέλω να στεναχωριέσαι. Μικρή μου αγιούπα. Τι θα κάνουμε χωρίς το λογό μας? Καλά το λένε πως ήρθε η κατάρα στον τόπο μας. Ήτανε καλό άλογο. Ακούς που τραγουδάνε, Βάτραχε. Πάνε να θερίσω. Πότε θα με αφήσεις να βγω πια έξω? Έσκασε τόσο καιρό εδώ μέσα. Όχι, δεν είναι καιρός ακόμα. Να πάω στη βρύση για νερό. Είπα όχι. Πότε θα βγω πια έξω? Θέλω να δω τα στάχια. Γιατρέ, ήθελα να πω, η γυναίκα μου είναι πολύ άρρωστη. Αν ήθελες να έρθεις. Ναι, τώρα αμέσως. Κλείδωσε την πόρτα. Απόψε στις 9 θα έρθει το θέατρο στην ταβέρνα του Κακαρούκα. Θα έρθουν δυο νουμάτι και δυο γυναίκες. Τα εισιτήρια θα στην ταβέρνα. Ο μεμάς πήρε τον γιατρό. Να μην του ξαναμιλήσει κανείς. Να μην το βοηθήσει κανένας, το θέλω. Δεν χάνομαι τίποτα να την κοιτάξει και ο γιατρός. Να μην πλησιάζει κανείς κοντά της. Να κλείσω το σπίτι και να μην μπει κανείς. Τι έχει? Θα πεταχτώ μέχρι την πόλη να φέρω εμβόλια. Μα τι έχει? Πανούκλα.
ούτε να βρίσκεται. Λέει ο προκομμένος ο γιατρός πως η γυναίκα του μεμά έχει πανούκλα και πως θα πεθάνει. Εγώ είπα πως έχει κρυωμένο το στομάχι της και θα την κάνω καλά. Θα την κάνω καλά στο σπίτι μας. Την πανούκλα την έχει στο σπίτι του! Ακούς πανούκλα! Καλά λέει. Αγιούπα! Κάτι με μάχη πανούκλα. Πρέπει να το νιώσετε καλά, πως κινδυνεύει όλο το χωριό. Μην τον ακούτε. Η γυναίκα του με μά δεν έχει τίποτα. Την πανούκλα την έχει στο σπίτι σου. Σπίτι σου. Έργα. Έργα. Έξω. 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 Όταν βαρέσει καμπάνα θα με θυμηθείτε. Ακούστε με σας παρακαλώ. Είμαι γιατρός και ξέρω. Τρία μας κάτι έπαθε. Εκεί μέσα. Θέλεις τραγούδια να σου πούμε. Τι έπαθε. Λιποθύμησε. Τι συμβαίνει συχνά. Πρέπει να την πάρω σπίτι μου. Για τη λέτε τζάντα. Αγιούπα, βράσε νερό. Φωτογραφία. Πήγαινε έξω. Πήγαινε έξω. Όχι. Πήγαινε έξω, είπα.
πεθαίνει αυτή η κοπέλα. Πονάω. Πονάω. Τι έχεις, πού πονάς? Πονάω. Πονάω, πονάω, πονάω. Πονάς ακόμα? Όχι. Πέρασε. Περνάει γρήγορα πολλές φορές. Άλλες φορές όχι. Άννα, θέλεις να μείνεις εδώ? Για ποιο λόγο? Άλλωστε εγώ ξεφλάω. Ένα μήνα, δύο μήνες, τρεις μήνες το πολύ. Και ύστερα... Μη μιλάς έτσι. Ξέρω τι έχω. Τέσσερα χρόνια τώρα τη φίλη μου κάτι. Τι είναι? Εδώ μέσα. Δεν κατάλαβες. Είναι κάτι που μεγαλώνει. Μεγαλώνει. Κατάλαβες? Δώσε μου ένα τσιγάρο. Η αλήθεια πως θα ήταν για μένα η τελευταία μου χαρά να μείνω εδώ μέσα για λίγο. Όχι, όχι, κλαίω. Μη μιλάς έτσι. Μπορείς να μείνεις όσο θέλεις. Πώς τη λένε την κοπέλα? Αγιούπα. Με κοίταζε τόσο παράξενο, σαν να τσέπαιρνα κάτι. Σου φάνηκε. Αγιούπα! Σ' αγαπάει. Δεν το ξέρεις. Αγιούπα! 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 Θα τα έλεγα εγώ. Έφερε την κατάρα στο χωριό μας. Θα κάτσετε με σταυρωμένα τα χέρια να μας ρημάξει όλο το χωριό? Διώξουμε. Τι καρτεράτε. Πάμετε. Τι καρτεράτε. Τι τρέχει. Πάμε να διώξουμε εκείνη τη σπρώφα. Την κατάρα και τον προκομμένο. Την Αγιούπα, τώρα μόλις λέω στον κάμπο, το έσκασε. Τα ακούσατε, το έσκασε. Πάμε στο κάμπο. Yeah, dude!
Μάτραχε, μάτραχε. Αγίουπα μου, μικρή μου Αγίου.